μπάρα, μην την κατεβάζει σιγά σιγά. 1, 2, 3, ωραία. 4, 5, ωραία, 1, ωραία, πέτα, φύγει. Πάμε, κλώτσα. 1, ωραία. 2, 3, 1, 2, 3, ωραία. Πολύ ωραία εσύ. Πολύ ωραία. Ωραία. 1. Καλά. 2, ωραία. 3. 4, nice. Ωραία, 4 ακόμα. 4 ακόμα. Αυτά πήγαινε τα πρώτα. 1, ωραία. 2, nice. Καλά, καλά. 3, ένα τελευταίο. Ένα τελευταίο και φεύγεις, ένα τελευταίο και φεύγεις. Μπράβο, ok. Κλώτσα, 4, ωραία. Κλώτσα, 5, nice. 4 ακόμα, 4 ακόμα, είσαι πολύ καλά. 4, πάμε. 1, ωραία. Κλώτσα, φέρε τα πόδια πίσω, τα πόδια στον κόλπο σου. Πάμε. 1, nice. 2, ωραία. Ένα τελευταίο. Ωραία. Nice. Ωραία. Έχεις τελειώσει και το νιάρι. Πάμε για 12. Πήγαινε για 6 τώρα. 5. 4. 3. 2. Ωραία. 2. Ένα τελευταίο. Ένα και κάνεις rest. Ένα και κάνεις rest. Μπράβο, ok. 5 δεύτερα. 3, 2, 1. Πάμε. 5. 4, nice. Όχι. 3. Ωραία. Έλα εύκολο. 2. 1. Ένα τελευταίο. Nice, ωραία. Είσαι στα 12, πες 12 έλυσες. Το έχεις πες, πεις αριστερής, κάνε 2-3, κάνε rest, πάμε. Κλώτσα, κλώτσα, καλή κλωτσιά, καλή κλωτσιά. Ωραία, 2. Κλωτσιά, καλή. 3, nice. 9 ακόμα. 9 ακόμα, πήγαινε για 4. Τότε μπορείς να κάνεις 4. 4, κλωτσιά καλή. 1, ωραία, πάμε. Κλωτσιά, 2, μπράβο. Τότε, πολύ καλά είσαι. 3, ωραία. Πάμε. 4, μπράβο, ωραία. Παρανάσεις. Έχεις 5 ακόμα. Πήγαινε 3-2, 3-2. Πάμε. 3-2. Καλή κλωτσιά. 1, ωραία, πάμε. Κλωτσιά, ωραία. 2, μπράβο. 3, ωραία. Πολύ ωραία. 2,5 λεπτά. Σε λίγο, έχεις ακόμα 5 δεύτερα. Πήγαινε για 2. Πήγαινε για 2 και κάνεις rest. Πάμε. 1, ωραία. 1. Μπράβο. Οκ, έφτασες. 15, yes. Πάμε, το έχεις. Πάμε, 5 θράστες, 5 θράστες. Πάμε, 5. 5, το έχεις, δεν είναι τίποτα. Πάμε, πάμε. 1, ωραία. 2, nice. 3, ωραία. 4, ωραία. 5, nice, ωραία. 10 δεύτερα, παρανάσεις. 3, 2, 1. 5 ακόμα, πάμε, 5, καλά, μπράβο. 1, ωραία.
2, ωραία. Ωραία, πάμε. 3, nice, 2. Τόλεις. 1. 1. Μπράβο, ωραία. Έχεις ακόμα 10 μετράω. 3, 2, 1. Πάμε, 5 φράσεις, να προλάβεις 6. Πάμε. 1, ωραία, πάμε. 2, nice. Τόλεις, δεν σταμάτας, δεν σε νοιάζει. Πάμε. 3, nice, 2. Μπράβο, ρε, 1 και φεύγεις. Μπράβο, φεύγεις. 1 λεπτό, 15 έλειψεις. Πάμε, πες για 4. Πάμε, τέλος, δεν σου διαφέρει, συμμοράσεις μετά, πάμε. 1, ωραία, πάμε. 2, μπράβο, ρε, κλωτσιά και συνεχίζεις. 3, ωραία, μπράβο. 12 ακόμα. 2, 1, πάμε. 11, ωραία, τόλτης, πάμε. 10, μπράβο. Δεν σε κάνε 3, πάμε, 3. 1, ωραία, κλώτσα, καλή κλωτσιά. 2, ωραία. 8 ακόμα, πες, ό,τι άλλο, πες, πάμε. Ωραία, 7, πάμε. 6. Πες, ό,τι έχεις, πάντα σε νοιάζει, 6 δευτερόλεπτα, πάμε. 5.